έχουμε μαζί μας πάνω απ' όλα έναν πολύ καλό φίλο, πολύ καλό συνεργάτη, πολύ καλό συνεργάτη που κάναμε που μας υποστήριξε επιστημονικά και κάναμε πριν αρκετά χρόνια ένα από τα πακέτα των οικολογικών σχολείων. Έχουμε μαζί μας λοιπόν τον Κώστα τον Καρτάλη, που είναι βουλευτής Μαγνησίας, είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος της Βουλής και τον καλούμε στο βήμα να απευθύνει ένα χαιρετισμό στη σημερινή μας εκδήλωση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα σε όλους και σε όλες. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας, με φίλους από τα παλιά που είχαμε συνεργαστεί για αυτό που λέγεται η σύνδεση του περιβάλλοντος με την επιστήμη και με τα σχολεία. Άκουσα προηγουμένως από το Σταμάτη να λέει για την υπόθεση της πυρηνικής ενέργειας στη Φουκουσίμα και μπορώ να σας πω κάτι που αποδεικνύει πόσο σημαντικό είναι να αγαπάμε το περιβάλλον και να είμαστε πάντα κοντά στα παγκόσμια προβλήματα και στα τοπικά βέβαια, ότι στις 25 Μαρτίου πριν από λίγες μέρες πέρασαν πάνω από την Ελλάδα οι αέριες μάζες που ήρθαν από την Ιαπωνία και μετρήθηκαν και διαπιστώθηκε ότι η ραδιενέργεια που περιείχαν ήταν πάρα πολύ μικρή, 1 εκατομμύριο φορές λιγότερη από αυτή που παράγεται στην Ιαπωνία, και είναι λογικό, γιατί όπως κινείται ο αέρας στην ατμόσφαιρα, όσο πιο ψηλά ανεβαίνει μάλιστα, τόσο πιο γρήγορα διαχέεται, δηλαδή αλλάζει η σύνθεσή του. Αλλά αυτό σημαίνει ότι ο πλανήτης είναι ένα κομμάτι, είναι όλα μαζί και έχει πολύ μεγάλη σημασία τι κάνουμε σε μια γωνιά του για να επηρεάσουμε μια άλλη γωνιά του. Και όπως ξέρετε και η Ελλάδα επηρεάζεται από την κλιματική αλλαγή, για την οποία δεν έχει ευθύνη, δεν φταίει η Ελλάδα που αλλάζει το κλίμα του πλανήτη, φταίνουν οι μεγάλες χώρες, όμως η Ελλάδα υπόκειται στις συνέπειες. Η πραγματική μου δουλειά δεν είναι βουλευτής, είμαι στο Πανεπιστήμιο Αθηνών καθηγητής στα θέματα περιβάλλοντος. Και έχω συνεργαστεί με τα οικολογικά σχολεία και ξέρω την εξαιρετική δουλειά που κάνουν στην πράξη, όχι μόνο στη θεωρία, αυτό που λέει η διαφάνεια, το σχέδιο που εφαρμόζεται, που ενημερώνει, που καταλήγει σε προτάσεις, που συνδέεται με τα αναλυτικά προγράμματα σπουδών που έχουν μεγάλη σημασία για τα σχολεία και μάλιστα για το νέο σχολείο που ετοιμάζεται. Αλλά τώρα μέσα από την πολιτική και μέσα από την Βουλή των Ελλήνων μπορώ να καταλάβω πόσο κρίσιμο δεν είναι μόνο να ψηφίζουμε τους νόμους, αυτό είναι πάντα πολύ χρήσιμο. Το πιο χρήσιμο από όλα είναι να έχεις πολίτες που τους εφαρμόζουν και τους πιστεύουν. Και νομίζω ότι αυτό αποδεικνύει για μια ακόμα φορά πόσο κρίσιμη είναι η περιβαλλοντική εκπαίδευση, πόσο κρίσιμο να έχεις νέους πολίτες που αγαπούν το περιβάλλον, που προστατεύουν τα δάση, που πιστεύουν ότι αν χαθεί ένα ζώο σε μια γωνιά της Ελλάδος ή της Ευρώπης είναι κακό και δεν χάθηκε ο κόσμος, που φροντίζουν τη γειτονιά τους, που ενημερώνουν για τη σημασία του περιβάλλοντος και του κλίματος. Νομίζω ότι όλα αυτά μπορεί να κάνετε εσείς παίρνοντας τις γνώσεις που τις παίρνετε σήμερα μέσα από το σχολείο και από τέτοια προγράμματα όπως τα οικολογικά σχολεία, και άλλο θα βγείτε στην κοινωνία με περισσότερα εφόδια. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο, θα σας κουράσω, θα παρακολουθήσω κάποιες από τις εργασίες σας. Θέλω να σας συγχαρώ όλους και όλες για τη δουλειά σας, τους μαθητές, τους μαθήτρες, τους εκπαιδευτικούς και πάνω απ' όλα τους συντελεστές του προγράμματος από τα σχολεία, αλλά και από το Υπουργείο Παιδείας και από την Εταιρεία Προστασίας της Φύσης. Κάνετε εξαιρετική δουλειά. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους και σε όλες. Ευχαριστώ πολύ. Πριν προχωρήσουμε στο επόμενο, θα ήθελα να πω και στην κυρία Παπαχελά που έχει έρθει εδώ ως εκπρόσωπος του Δήμου Αθηναίων και στον κύριο Καρτάλη, ότι οι μαθητές που είναι εδώ σήμερα θα ετοιμάσουν ένα μικρό γραμματάκι για εσάς, επειδή καταλαβαίνω ότι οι υποχρεώσεις σας είναι πολλές και ίσως να μην μπορέσετε να μείνετε μέχρι το τέλος, να είστε ενήμεροι ότι θα το παραλάβετε σύντομα στα γραφεία σας. Στη συνέχεια, προχωράμε λοιπόν και ήθελα να σας πω ότι ένας φίλος μας, δεν ξέρω αν τον ξέρετε, τον Ευτύχη, τον Μπλέτσα, άκουσε για τα οικολογικά και ήθελε να γνωρίσει τους μαθητές από κοντά. Για να το γνωρίσουμε κι εμείς λοιπόν. Γεια σας, καλημέρα, τι κάνουμε, είμαστε καλά? Είμαστε καλά, για να ακούσω.
Έτσι σας ακούω γεμάτο ενέργεια, ζωντάνια και υγεία, γιατί σήμερα κάνουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό και πριν ξεκινήσουμε αυτή εδώ την καταπληκτική εκδήλωση με τις παρουσιάσεις τις δικές σας, θέλω πάρα πολύ να πω ένα μεγάλο μπράβο. Ένα μεγάλο μπράβο, γιατί ο καθένας από εσάς που είναι εδώ σήμερα δείχνει ότι είναι έτσι, νοιάζεται για το περιβάλλον. Και τι πιο σημαντικό από το να νοιαζόμαστε για το περιβάλλον. Μας νοιάζει το περιβάλλον? Και βέβαια το περιβάλλον είναι το σπίτι μας. Είναι σαν να λέμε με νοιάζει να έχω υγεία. Και βέβαια με νοιάζει. Θέλουμε να έχουμε ενέργεια. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, κοιτάξτε. Θέλω να σας πω τα δύο μεγάλα, τα δύο βασικά βήματα που πρέπει να κάνουμε έτσι λίγο για να βοηθήσουμε όλοι αυτό το θέμα με το περιβάλλον. Τα δύο βήματα είναι τα δύο βήματα σε οτιδήποτε κάνουμε. Είναι η γνώση και η πράξη. Πρώτον πρέπει να μαθαίνουμε πολλά πράγματα. Μαθαίνουμε για την οικολογία, να μάθουμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τον πλανήτη. Αλλά η γνώση από μόνη της δεν είναι αρκετή. Έτσι δεν είναι? Η εφαρμοσμένη γνώση είναι δύναμη. Τι σημασία έχει να ξέρω πώς να σώσω λίγο νερό ή πώς να μειώσω την κατανάλωση ενέργειας αν δεν το κάνω? Συνεπώς πρέπει αυτά που μαθαίνουμε και συνεχώς μαθαίνουμε να τα βάζουμε και στην πράξη. Ξέρετε, και όταν πηγαίνουμε σε σχολεία και περισσότερο μιλάμε για τη διατροφή και κάνουμε παρουσιάσεις, αυτό που λέμε είναι πως το παν είναι να κάνουμε μικρά βήματα, όπως άκουσαμε και πιο πριν. Να κάνουμε μικρά βήματα. Και εσείς κάνετε μικρά βήματα. Κάθε μέρα κάνετε κάτι και είστε εδώ για να παρουσιάσετε αυτά τα βήματα που έχετε κάνει και να σας δώσω πάρα πολλά ξανά συγχαρητήρια για όλα αυτά τα μικρά βηματάκια. Και θα περάσουμε πάρα πολύ όμορφα σήμερα, γιατί έχουμε να δούμε τι κάνουν και οι άλλοι. Και όταν βλέπουμε και τα βήματα των άλλων, εμπνεόμαστε εμείς περισσότερο και κάνουμε και τα δικά μας ακόμα καλύτερα. Αλλά εγώ τώρα θα σας πω κάτι για να θυμάστε αυτό το θέμα με τα βήματα. Είναι όπως λέω αυτό που η μιλοσοφία. Και η μιλοσοφία, για να το κάνω και πιο παραστατικό, έχω φέρει και ένα μήλο εδώ. Φυσικά, λοιπόν, κοιτάξτε, ξέρουμε ότι ένα μήλο την μέρα το γιατρό κάνει πέρα. Το ξέρουμε αυτό, έτσι. Ωραία, αυτό εντάξει είναι θέμα, ναι, μας είναι υγεία κτλ. Αλλά είναι η μιλοσοφία που λέει ότι με μικρά βήματα κάθε μέρα κάνουμε κάτι μικρό και μακροπρόθεσμα φέρνουμε μεγάλες αλλαγές. Συνεπώς ξεκινάμε με ένα μήλο. Και το ένα μήλο την ημέρα για το θέμα της οικολογίας μπορεί να είναι το να παίρνουμε το δικό μας μπουκαλάκι με νερό, το δικό μας παγουράκι, για να μην παίρνουμε συνεχώς πλαστικά και τα πετάμε από εδώ και από εκεί. Το να χρησιμοποιούμε τη δικιά μας σακούλα όταν πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ. Το να κλείνουμε το φως, έτσι, να μην το έχουμε όλη την ώρα ανοιχτό. Το να χρησιμοποιούμε διάφορες μορφές ενέργειας που δεν επιβαρύνουν πολύ το περιβάλλον. Το να τρώμε λίγο πιο έξυπνα, γιατί και η διατροφή μας επηρεάζει το περιβάλλον. Το να κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα και κυρίως στο σχολείο για να προστατεύουμε το σπίτι μας, τον πλανήτη μας, τη γη. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε σχεδόν έτοιμοι για να ξεκινήσουμε την πρώτη παρουσίαση. Να δώσω πάλι συγχαρητήρια σε όλους σας. Θα είμαστε εδώ όλη τη μέρα. Στο διάλειμμα έχουμε και τραγουδάκια, έχουμε και πραγματάκια. Να ευχαριστήσω από τη μαγιά μου πάρα πολύ όλη την οργανωτική επιτροπή που με κάλεσαν εδώ, έτσι να σας πω 2-3 πραγματάκια. Και να θυμάστε ότι ένα μήλο τη μέρα το γιατρό το κάνει πέρα. Και στο θέμα της γης, έτσι είναι. Ένα μήλο την ημέρα το γιατρό που δυστυχώς πλέον τον χρειάζεται η γη. Το κάνει πέρα. Αν εμείς κάνουμε μικρά βήματα, αν πάμε και προάγουμε την υγεία της γης, σίγουρα δεν θα χρειάζεται γιατρούς και διάφορες επεμβάσεις, γιατί όπως φαίνονται τα πράγματα, για πείτε λίγο, πιστεύετε όλοι ότι πλέον τα πράγματα είναι κάπως στριμωγμένα και πρέπει να κάνουμε κάτι? Πιστεύω ότι όχι μόνο το πιστεύετε, αλλά το νιώθετε και το κάνετε ήδη στην πράξη. Για να είστε εδώ σημαίνει ότι έχετε κάτι ωραίο να δείξετε και σημαίνει ότι ήδη έχετε κάνει κάτι. Και το παν, παιδιά, είναι να εμπνεύσουμε και άλλους, και άλλα σχολεία, και άλλους φίλους μας. Όλοι πρέπει να είμαστε σύμμαχοι σε αυτή την προσπάθεια. Να είστε καλά, σας εύχομαι μια υπέροχη καλημέρα, να περάσουμε τέλεια σήμερα.